Καταλαβαίνετε. Δεν σου είχα πει μια φορά ότι πολλοί αρνητικοί χρησιμοποιούν τη θετική δύναμη γιατί έχουν δει τη δύναμη, τη θετική και την ισχύ της. Και πολλοί θετικοί έχουν ξεπέσει από την πολύ θετικούρα τους να καταντήσουν να γίνονται αρνητικοί. Καταλαβες. Ξέρεις άλλη μια φορά, αν το είχα γράψει το τέτοιο, ότι είναι πιο εύκολο να αλλάξει πολικότητα πάνω παρά κάτω. Όλοι νομίζω ότι κάτω είναι εύκολο επειδή είσαι μπερδεμένος. Μα όταν είσαι μπερδεμένος δεν ξέρεις τι ακολουθείς. Όταν ξέρεις τι ακολουθείς, ξέρεις πολύ καλά, συνειδητά, για ποιο λόγο αλλάζεις. Καταλαβες. Άρα κάτω είναι πιο δύσκολο με την έννοια ότι δεν ξέρει που είναι, πώς θα αλλάξει. Αφού δεν ξέρει το ίδιο και το αρνητικό. Το μάθαμε ότι είναι καλό, ότι είναι κακό. Θυμάσαι που τα γράφα. Δεν ξέρει όμως τι είναι αρνητικό και θετικό. Άλλο καλό, κακό, άλλο αρνητικό και θετικό. Όταν δεν ξέρεις, πώς δεν σε αλλάζεις. Πώς είναι πεπισμενότατος. Όλοι θετικοί νομίζουν ότι είναι. Και όλοι κάνουν και όλοι είναι αρνητικοί το 90%. Καταλάβεις γιατί ακόμα δεν ξέρει ποια είναι αρνητική δύναμη, ποια είναι θετική δύναμη. Τον μάθανε καλό, κακό, φως, σκοτάδι, ξέρεις, διαδικότητα, πολικότητα. Δεν ξέρει. Καταλάβεις τι μπορώ να σου πω. Άρα λοιπόν αυτός που δεν ξέρει πώς θα αλλάξει. Άρα για ποιον είναι εύκολο να αλλάξει. Αυτό που ξέρει. Γιατί ξέρει εμείς το Α, θα πάω στο Β. Για αυτό δεν ξέρει που είναι, πώς θα αλλάξει. Αυτός που δεν ξέρει που είναι. Αυτό ήρθε να μάθει ο κόσμος. Να πάρει θέση. Αυτό είναι της τρίτης πυκνότητας. Το να πάρεις θέση. Να πεις το εγώ σου. Να καταλάβεις το εγώ σου. Ποιος είμαι, τι κάνω. Να πάρεις θέση. Καταλαβες. Και μετά από εκεί πέρα διαλέξεις. Ή θα ξεκινήσεις την τέταρτη την αγάπη προς τον εαυτό ή την αγάπη προς όλους. Κατάλαβες μια φορά. Θέλω να μάθω ποιος είμαι. Μπράβο, όχι μόνο να μάθεις ποιος είσαι, να αποφασίσεις τι θέλεις να είσαι. Έτσι. Μπράβο, καταλαβες. Αλλά πώς να αποφασίσεις τι θέλεις να είσαι. Πρέπει να καταλάβεις λοιπόν τι δεν είσαι. Καταλάβεις την εμπειρία. Για ποιο λόγο έρχεται. Παίρνεις λοιπόν την εμπειρία και βλέπεις μέσα σε όλα που είμαι, καταλαβαίνω τον δρόμο μου. Βλέπω ότι είμαι όλα, καταλαβαίνω τον δρόμο μου που πάει να γίνει όλα. Είναι λίγο μπερδεψιάρικο, αλλά τι σου είπα, το παράδοξο είναι αυτό. Καταλαβες. Από την ενότητα, στο διαχωρισμό, να καταλάβεις την αυτοσυνείδηση και μετά πάλι στην ενότητα.